Να φάμε γιατί έχω. Περίμενε, άστο φαγητό. Πρώτα κάνουμε intro, τα παιδιά. Α, ναι. Φαγητό. Δεν ξέρω τι intro θα κάνω, απλά χαμογέλα στην κάμερα, ξέρω έτσι. Μπρο, πόσα λεφτά έριξε για το σπίτι στα IKEA? Όπως άπλητη την έκανες, Να σου πω, όντως. Καλά, τώρα θα πω πράγματα τα οποία δεν έχω πει στο δικό μου βίντεο. Τι ρίξα. On camera έχουν φύγει περίπου στα IKEA 150 ευρώ. Off camera έχει φύγει άλλο ένα 600 που ακόμα ψάχνω να δω πού στο διάολο αυτά τα αρχεία. Το ορκίζομαι, δεν ξέρω πού είναι. Η αλήθεια είναι πως εγώ γελάω γιατί πριν τα βγάλει σε βίντεο για να τα δείτε εσείς, εγώ τα ξέρω γιατί με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει Λιάκο, έγινε αυτό. Άξιο τον κόπο. Έχει φτιάξει ένα ακραίο δωμάτιο, ένα ακραίο σπίτι. Εντάξει, προφανώς θα ήθελε κάποια φράγκα. Τι πουλί μπορεί να είναι αυτό τώρα? Ξέρεις τι ήθελα να σε ρωτήσω πάρα πολύ. Πώς νιώθεις που πλέον είσαι ένα άτομο το οποίο, αν πάει, ξέρω εγώ, ας πούμε έξω από το γυμνάσιο του αδερφού σου ή οποιοδήποτε γυμνάσιο της Ελλάδας θέλεις. Πιάσε όποιο θες. Πώς νιώθεις που θα τρελαθούν τα παιδάκια που θα σε δουν? Εντάξει, δεν νομίζω ότι έχω γίνει έτσι ακόμα, ναι, μάλλον. Παραποιείς πάρα πολύ, ρε μπρο. Έχουμε βρεθεί μπροστά σε σκηνικά τώρα να τρελαίνονται, να τσιρίζουν, να σε φωνάζουν τέτοια μάμου. Έχεις 50 κάπα χρώμα, δεν έχω 500. Δεν έχει σημασία, ρε φίλε. Άλλο η αγάπη του κόσμου, άλλο το νούμερο. Σίγουρα θα υπάρχει αυτό. αυτή. Δεν σε γεμίζει πολύ. Ωραία, μα τι έκανα τώρα. Έβαλε όλα τα δάχτυλά του μέσα στη sour cream, πόσο βλάκα είσαι. Κάνα χαρτί δεν έχει. Σκούψε με λίγο, ρε. Άρπαχτε με. Εντάξει, καλά είμαι, ρε. Εντάξει. Μπάζω. Για να συνεχίσουμε, πώς νιώθεις γι' αυτό? Ναι, θα σου πω. Σίγουρα όλοι οι άνθρωποι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που λέμε θέλω να τα παρατήσω όλα, δεν θέλω να κάνω τίποτα άλλο. Ρε φίλε, τα παιδάκια, κυρίως και ο κόσμος γενικά, η αγάπη του κόσμου είναι πολύ μεγάλη δύναμη. Εντάξει, με τον καιρό και εσύ θα το καταλάβει. Το λες? Ναι, ρε. Το λέω για μένα αυτό. Ναι. Εγώ, ας πούμε, ρε φίλε, νιώθω πολύ ευγνώμων που ξέρεις, όταν δεν είμαι, ας πούμε, υπάρχουν ρε φίλε στιγμές που ναι, δεν είμαι κι εγώ στα καλύτερά μου. Τι έγινε, το είδε, on tape κι αυτό. On tape. Μου είπε η πατάτα και έπεσε πάλι μέσα. Κοίτα, μπαμ την τρώω. Ακόμα και στις μέρες λοιπόν μου δεν είσαι τα καλύτερά σου, ρε φίλε, δεν σε γεμίζει αυτό. Ρε φίλε, εντάξει, σίγουρα όλοι είμαστε άνθρωποι πάνω απ' όλα. Okay. Όλοι έχουμε συναισθήματα. Υπάρχουν, ρε φίλε, σίγουρα οι στιγμές που ρε φίλε λες ότι θέλω να σηκωθώ να φύγω μάμα μου. Και όταν ρε φίλε ένα παιδάκι σε βλέπει και μετά είναι χαρούμενο γιατί λέει δες ποιον είδα. Ρε φίλε, χαίρεσαι και εσύ γιατί λες εντάξει, όλο αυτό. Υπάρχει ένα αλφα εισόδημα, αλλά ρε φίλε, εντάξει, υπάρχει η αγάπη του κόσμου. Κατάλαβες. Ναι, εντάξει, άσχετα με το χρηματικό. Ναι, υπάρχει αγάπη του κόσμου. Και εκεί λες ότι, καλό αυτό, μου αρέσει, κάτι κάνω καλά. Θες να τους πούμε τώρα πώς γνωριστήκαμε? Ναι. Πάρε θέση. Ξεκίνησε εσύ και θα συμπληρώνω εγώ. Ήρθε η ώρα λοιπόν να μάθετε την ιστορία του Batman και του Robin, του Scooby και του Shaggy, του Patrick και του Bob Σουγκαράκη, του ηλίθιου και πανηλίθιου. Γνώμη μου δεν μας έχουν δώσει καλαμάκια. Και το μεταξύ τύψα τι έκανε. Δεν έχουμε καλαμάκια, μπαμ την πορτάτικια. Ναι, ρε. Καλαμάκια δεν έχω. Να μιλήσουμε κάτι, όχι. Δεν έχω καλαμάκια, μπαμ. Το ηλίθιος και πανηλίθιος που είπα στο τέλος, ό,τι και να πω είναι λίγο. Ο κόσμος ανυπομονεί για το πώς γνωριστήκαμε και εσύ κόβεις βόλτες. Lonely, I'm Mr. Lonely. Μ' ακούς από εδώ? Ναι, μ' ακούς και από εδώ γιατί έχω τέλεια μικρόφωνα, ναι. ASMR. Μπρο, κοίτα. Τώρα με βλέπεις. Σε παρακαλώ, κοίταξε με. Με βλέπεις. Τώρα δεν με βλέπεις. Τι κάνει. Μπρο, είμαι ο Batman. Οκ. Ξεκινάμε λοιπόν από το ότι ήμουν ένα καημένο παιδί. Ναι, εντάξει, ήμουνα λίγο ησυχούλης γενικά και τα σχετικά και εγώ πήγαινα. Ναι, πήγαινα στο γενικό λύκειο. Ο Βασίλης προφανώς ήταν στη Σύνδο, από ό,τι σε έχει πει κιόλας. Ναι, τρώσε, μπισμπυρίκο μου. Και κάποια στιγμή, όταν άρχισε να κοντεύει η τρίτη ηλικίου που εγώ ήθελα να περάσω στο πανεπιστήμιο, έπρεπε να πάρω μια απόφαση αν θα συνεχίσω στο γενικό ή στο ΕΠΑΛ. Το γενικό μου, πούμε ότι απλά δεν με κάλυπτε, τέλος πάντων. Και μετά από πολύ ψάξιμο, βρήκαμε ότι εν τέλει ότι το ΕΠΑΛ Σύνδου είναι κολέγιο. Ήταν απίστευτο, καλούς καθηγητές, θα σε βοηθήσουν να περάσει, ξέρω εγώ. Είναι χτισμένο έτσι στο μυαλό όλων ότι ρε φίλε το γέλ είναι για μαθητές που είναι νέρδουλες. Εγώ δεν συμφωνώ σε αυτό και θα σου πω, ρε φίλε το γενικό απλά δεν σε κάλυπτε. Ναι, δεν σε κάλυπτε. Τελείωνε. Και καλός ή κακός, ρε φίλε, αν δεν είχαμε καλούς καθηγητές εμείς, δεν νομίζω ρε φίλε ότι θα γράφαμε καλά πανελληνίες. Ισχύει. Αντικειμενικά στάθηκαμε πολύ τυχεροί στους καθηγητές. Ναι. Πολύ τυχεροί. Ναι. Ότι αν δεν σε καλύπτει πρέπει να αλλάξει να πας ΕΠΑΛ, δεν σημαίνει ότι στο ΕΠΑΛ πάνε οι αλήτες ή δεν ξέρω εγώ τι όλες αυτές οι πανάρχες. Τι κάνει ρε. Μπρο, κυριολεκτικά σκουπίζει τα χέρια σου και ξεκλειδώνει τα μάξι μου. Τι γίνεται. Κλείδος. Οκ. Καταφτάνω λοιπόν εγώ Δευτέρα Λυκείου στο ΕΠΑΛ Σύνδου. Είχα σίγουρα πολλούς γνωστούς γιατί όλοι ήμασταν από τα γύρω χωριά, οπότε πάνω κάτω γνωριζόμασταν. Που γνωριζόμασταν, είδαμε τι είναι. Είδαμε ποιος έμεινε στην τελική, ποιοι μίλανε. Έκανα μάλλον κάποιες παρέες στην αρχή. Μπαίνουμε στην αίθουσα της πληροφορικής και με τον Βασίλη δεν ανταλλάζουμε κουβέντα. Δεν γίνεται απολύτως τίποτα. Δεν ξέρω αν περιμένετε να σας πούμε ότι κατευθείαν γίναμε αδέρφια. Όχι, δεν είναι καθόλου τέτοια ιστορία. Είδα ότι ήρθαν καινούργια παιδιά στην τάξη, αλλά λέω εντάξει. Ίδια μου, ό,τι να είναι. Δηλαδή μου πέρασε τόσο αδιάφορο. Λέω εντάξει, οκ. Θυμάσαι τότε με το μπουφανάκι το καμπαρντινέ μου, το έτσι. Πινουίνωσες Πρώτη μέρα στο σχολείο είχες έρθει με φόρμα. Και εγώ είχα σκαλώσει. Γι' αυτό σε θυμάμαι. Είχες έρθει με φόρμα στο σχολείο. Γιατί πρώτη μέρα πρέπει να πας καλοντημένο σχολείο. Είχες έρθει με φόρμα, ρε μπρο. Είχε 40 βαθμούς εξής, ήρθες με φόρμα. Το λες, Από τότε πρέπει να μου καθυστερημένο.
Περνάει λίγο καιρό και κάπως ανταλλάζουμε τις πρώτες μας κουβέντες με τον Βασιλάρα. Οι οποίες ποιες ήτανε? Οι πρώτες κουβέντες ήταν. Τέλος πάντων, ο καθηγητής μας, δεν μπορούμε να πούμε όνομα τώρα, αλλά κύριε Γιάννη. Που τον αγαπάμε πάρα πολύ. Ναι, shout out, σας ευχαριστούμε για όλα. Μας κάνατε και γίναμε οικογένεια με αυτό. Μας ανακοινώνει ένα πρόγραμμα, το Erasmus, το οποίο ήταν να πάμε Κύπρο. Μας βγάζει την ανακοίνωση ότι θα πάμε Κύπρο, ότι κάποιους ας πούμε θα διαλέξουν για να πάνε στην Κύπρο. Και μας λέει, ξέρω εγώ, έχουμε χαρεί όλοι μου τέτοια. Μας λέει, ξέρω εγώ, εκεί δύο πράγματα για την Κύπρο κτλ. Πού θα είναι το ξενοδοχείο. Έχει τη φανή ιδέα να μας πει ότι τα McDonald's από το σπίτι μας είναι ένα λεπτό. Είναι στα 10 μέτρα, ας πούμε, απόσταση. Και λέω εγώ ότι καλά, λέω, δηλαδή, άμα θέλω εγώ 2 η ώρα το βράδυ, λέω να σηκωθώ να πάω να φάω McDonald's, θα μπορώ. Και πετάγεται το αρ***δι από αριστερά μου, για εσάς είναι δεξιά, αλλά για μένα αριστερά. Και λέει, συγγνώμη ρε φίλε, εσύ δηλαδή 3 η ώρα θα πας να φας McDonald's. Και του λέω, ναι ρε bro, του λέω, ποιο είναι το θέμα σου, λέω, εσύ θα πας να φας, εγώ θα πάω να φάω. Ήταν έντονο ρε παιδί μου, ξέρεις όλοι με περνούσαν και για ηλίθιο τότε. Βάσει όμως ρε μπρο, ξέρεις ποια ήταν? Ότι εγώ ήμουν ένα παιδί το οποίο δεν ευρίαζε, δεν μάλλονε ποτέ. Ισχύει. Κατάλαβες, αυτό ήταν το πολύ που μου είχε κάνει εντύπωση ακόμη και στο παιδί με τον εαυτό ότι με έχει νευριάσει τόσο πολύ. Η φάτσα σου. Η φάτσα μου, Ναι, σηκώθηκα και λέω ρε αδερφέ, δηλαδή μας εξηγεί το πρόγραμμα για το Erasmus και εσύ κάθεσαι και μας λες ότι θα σηκωθώ να πάω 2 η ώρα να πάω. Και με έχεις νευριάσει πάρα πολύ. Σαν έτσι παιδί, απουσιολόγος μπας. Κόντα αυτός όρθιος τώρα και εξήγει και μου φωνάζει. Και λέω, μάλλον, ποιος νομίζει ότι είναι αυτός ο βλάκας? Ήρθε να μας πουλήσει και τρέλα. Κόνομαι. Λέω, ναι, ρε φίλε, του λέω, ποιο είναι το θέμα? Λέω, τι αναφορά θα σου δώσει, εσύ θα πας να φας, εγώ θα πάω να φάω. Κάθεται, δεν μου μιλάει. Λέω στην συμμαθητή μας, του πάω μπουνιά να ξέρεις. Θες να γράψω κώδικα να του κλέψω με το σπίτι? Κάτι δεν πρέπει να έχει απαντήσει, να ξέρεις. Γελάω με αυτόν και την επόμενη μέρα. Αφού καταλάβουμε ότι όλη μας η τάξη αποτελείται από τρομοκράτες, ψυχιατρικούς ή καθυστερημένους. Αλλά μπρο να σου πω κάτι, όλα ήταν ένα και ένα παιδιά. Ναι, μπρο, ναι, εγώ δεν ξεχνάω κανένα, εγώ τους αγαπάω όλους εκεί πέρα. Όλους, μπρο, μέσα όλους. Από το Δαμιανό, δηλαδή και με το Σάββαρο, μαλάκα, το Σάββαρο. Τώρα αυτό θέλει recreate. Σκεφτείτε τώρα, είναι ένα παιδί το οποίο το λέει άντε σκάσε ρε βλάκα Βασίλη. Πρωί-πρωί αντί να πει καλημέρα, λέει άντε σκάσε ρε βλάκα Βασίλη. Έλα, αγκαλιά. Δαμιανός, ναι. Τι να πεις για αυτό το Παρασκευά? Θυμάσαι τον Παρασκευά? Ναι, ρε, εντάξει, ο Παρασκευάς ήταν ο τρομοκράτη. Είναι μια μέρα στο eBay, ρε φίλε, όχι στο shopping cart, σε αυτά που βλέπεις πότε έρχονται. Και του λέω, τι κάνεις ρε εκεί? Παρήγγειλα, λέει, ένα γυλαίκο, λέει, και ένα κράνος. Ψάχνω, λέει, να βρω πιστόλι, λέει, από τη μαύρη αγορά για να έρθω, λέει, να σκοτώσω, λέει, όλο στο σχολείο. Τι λες, του λέω. Μη σταχωρείς, μου λέει, δεν θα σκοτώσω, είσαι καλό παιδί. Λέει, θυμάμαι τότε, λέει, που όλοι με βρίζα, λέει, εσύ δεν με έβριζες. Ευχαριστώ, του λέω, εντάξει, με κάνεις εντύπωση. Μόνο αυτό, ναι. Δεν μου είπε κάτι. Εγώ μάλλον θα ήμουν νεκρός τώρα. Και πρώτα που ήταν έτσι, μη σκεφτούμε κεφάλι πήγαινε έτσι. Τέλος πάντων, αφού λοιπόν καταλάβαμε ότι δεν είμαστε και πιο φυσιολογική τάξη και αίθουσα και οι φυσιολογικοί, ας πούμε, εισαγωγικά βρήκανε τα ζευγάρια τους, μείναμε εγώ και αυτή η σκατόφατσα. Την επόμενη μέρα, αργό να πάω στο σχολείο και ήμασταν τώρα σε μια αίθουσα η οποία είχε μετρημένα 10 θρανία και ήμασταν 11 εμείς. Και κάτω τώρα όλοι εκεί. Και για κάποιο λόγο, το μόνο θρανίο το οποίο είχε θέση να κάτσω ήταν δίπλα σε αυτόν. Και λέω, εντάξει, λέω, θα παίξουμε μπουνιές. Και πάω τώρα δίπλα και του λέω, μπορώ να κάτσω? Μου λέει, ναι, ρε, εννοείται. Και δεν μιλάμε τώρα σε όλο το μάθημα. Σου περίεργο. Δεν μιλούσαμε καθόλου, ρε. Δεν μιλούσαμε καθόλου, ρε. Όμως ο δικός του chill guy. Ναι, εντάξει, κάτσε. Ναι, κάτσε, εννοείται. Όλο θα το χώσω μπουνιάλο. Στο κύριο, Μου το παίζεις και χαλαρός, θα το δώσω μπουνίδι. Θα το χώσω μπουνιάλο τώρα. Δεν θα αντέξω, λέω εδώ πέρα. Κάνουμε εκεί λίγο ψευτοπαρέα, λίγο το ένα, λίγο το άλλο. Και έχουν βάλει τώρα όλοι με ποιον θα πάμε στο δωμάτιο. Ρε μπρο, του λέω, θες να πηγαίνουμε μαζί στο δωμάτιο? Και μου απαντάει, ναι, ρε, μου λέει, πάμε. Αλλά ρε μπρο, τώρα είναι αυτό το οποίο δεν ξέρεις άμα θες να πας όντως ή έχεις πέσει την ανάγκη. Ισχύει αυτό, Εντάξει, φίλο, ισχύει, ρε φίλε. Ναι. Τότε στην αρχή, ρε μπρο, εννοείται πως ισχύει. Ναι, μα όταν με τον άλλο είσαι άγνωστος, αλλά όταν είστε άγνωστοι, ρε μπρο, εντάξει, είσαι και λίγο στην ανάγκη. Με ποιον να πάω, με τον άλλο που είπε ότι θα πάω να πάρω όπλο? Με τον άλλο που σου λέει μήπως μυρίζω? Όχι, ας. Πάμε τώρα πρώτη μέρα εκεί. Και εγώ, ρε φίλε, δεν ήθελα να πάω με άλλο στο δωμάτιο γιατί είχα μπει στο κεφάλι ότι θα είμαι με τον Ηλία. Και τέλος πάντων, μας βάζουν με άλλα άτομα στα δωμάτια. Και εγώ έχω φρικάρει, λέω, χιλοθόλω τον Ηλία για κάποιο λόγο. Χωρίς να τον ήξερα καν. Ρε φίλε, εντάξει, είχα εγώ τον Ηλία και αυτό σε μένα. Χανόμασταν μαζί, πήγαμε να φάμε ξύλο μαζί, μας κυνήγησαν μαζί. Πήγαμε να φάμε μια μαχαιριά εγώ κατά λάθος. Το θέμα πάντως είναι ότι έχουν γίνει αρκετά μαζί με τον Βασίλη και ειδικά στην Κύπρο. Ήταν ένα βράδυ τέλος πάντων, αφού με τον Ηλία είχαμε γίνει ρε φίλε κόλος και βρακί, τύπου οι γονείς μας λέγανε χαιρετίσματα, αλλά ήταν αυτό το άβολο, δεν ήξερες άμα. Θυμάμαι, λέει η μάνα μου, δώσε χαιρετίσματα και στον Ηλία. Και του λέω, μπρο, είσαι χαιρετίσματα από τη μάνα μου. Και μου λέει, μπρο, να σου πω κάτι. Το ίδιο μου είπε και εμένα ο μπαμπάς μου, αλλά ντράπηκα να σου το πω, ρε, μπρο. Λέει, τώρα τι φάση, ξέρω εγώ. Πέσα, το θυμάσαι αυτό το πράγμα. Και γελούσαμε τόσο πολύ. Ήμασταν ανοίξω το φαρμακείο. Και είχα πάρει ένα υφάκι τώρα, εγώ χαμηλοβλεπούσα, ρε, μπρο, να σου πω κάτι. Τον μπαμπάς μου το θεώρησα λίγο cringe να το πω, γιατί νόμιζα με παρεξηγήσει και δεν ήθελα. Ήταν τόσο αστείο, ρε, μπρο, εκείνη τη στιγμή μας. Που έφαγε σκάμ στην PayPal, μπρο, και έχασε 800 ευρώ. 625. Δεν έχει πλάκα αυτό.
Δεν θα πήρε ποτέ αυτό που θα πει. Οκ, Γκλανίτσος. Ναι. Και εν πάση περιπτώσει, είναι ένα βράδυ τώρα. Δύο γονείς, ας πούμε, ανησυχούν για το παιδί τους. Οι οποίοι εντάξει, οι γονείς δεν ήταν καλά στα μυαλά τους, όντως, από ό,τι καταλάβαμε. Τι κάνεις? Θέλω να βάλω τα βρακιά μου μέσα. Θυμάστε τι έλεγα πριν για το ηλίθιος και πανηλίθιος? Το παλικάρι ήθελε να βάλει τα βρακιά του μέσα. Αυτοί είμαστε. Ρε φίλε, τώρα εμείς τώρα 20 άτομα εκεί. Καλά. Εγώ πρώτη γραμμή λέω θα πάω, λέω θα τους πάω στο ξύλο, ρε. Και τους βλέπω σε κάποια φάση τρέχουν όλοι και έχω πατήσει ένα sprint και έχω τρέξει να το φτάσω. Είμαστε έξω από μια μπειραρία. Τον κόμενο, της κόρης των που- ψυχιατρικών γονιών που είπες. Ναι, μπράβο αυτό. Και ναι, οι γονείς αυτοί τέλος πάντων λέγανε ότι αυτός ο τυπάς έδινε την κόρη τους. Και εμείς είχαμε σαλτάρει τώρα και εμείς στη Θεσσαλονίκη, εκεί στα βόρεια. Είμαστε τώρα με αυτό σε τέτοια απόσταση. Και είμαι εγώ τώρα έτσι. Και εγώ αν είμαι ο τυπάς ο άλλος, κάνει μια χράκ και βγάζει Ναι, μια ένα χατσάρα. μαχαίρι, Ένα ναι. μαχαίρι τέτοιο εδώ. Και εγώ αντί να φύγω από εκεί, κάθομαι και κοιτάω έτσι. Και εγώ έχω κάτσει από μακριά. Αυτό δεν ξέρω για ποιο λόγο ήθελα να πάει πρώτη γραμμή. Ναι, ήμουν πρώτη γραμμή εγώ, άμα γίνει κάτι. εκεί. Έτυχε να είμαι πιο μακριά. Είμαι εγώ τώρα τύπου απόσταση full πίσω και Ναι. σου λέω Βασίλη, Αλλά ποιο είναι το θέμα. Βασίλη. Ναι, αλλά τι γίνεται. Ο άλλος το μαχαίρι σε εκεί δεν το είχε έτσι, ρε. Και λέω, έτσι ρε, Ναι, έτσι και εγώ κάθομαι και το κοιτάω. Είναι έτσι. Με έκανε εντύπωση, ρε. Κάτω το κοιτάω. Και έρχεται- Ναι, και έρχεται ο Έντρι, μου αρπάζει και μου λέει: Μαχαίρι έβγαλε, το είδες? Το είδα. Και είσαι μετά εσύ και μου λες: Με δίνει μια σφαλιά εδώ και μου λες: Άχα είσαι βλάκας, δεν είδες ότι έβγαλε μαχαίρι? Και σου λέω: Το είδα. Τι έκανες γι' αυτό? Μου άρεσε απλά αυτό. Και απλά έμεινε έτσι. Τι λέγαμε την προηγούμενη μέρα. Θέλω να βγω για καφέ με τον Αλάνη. Όχι, δεν θες. Όχι, δεν θες. Δεν θες, ρε φίλε. Έτσι το λέω εγώ. Μα την Παναγία, δεν θες. Και κάπως έτσι με τελεία, ας πούμε, τότε είχαμε γίνει, ας πούμε, πολύ καλοί φίλοι. Δηλαδή, μετά θυμάμαι θέλει να πάρει δώρο την τότε κοπέλα του. Εγώ θα το πω αυτό. Α, ναι, πες το. Τελείωσε τη Sprite. Όχι, πιες. Ήξερα λοιπόν ότι ο Βασίλης ήταν ξεχωριστός. Δεν ήξερα ότι θα φτάσουμε να είμαστε τόσο καλοί φίλοι. Εγώ τότε ήμουνα με μια κοπέλα στην οποία ήθελα να της πάρω ένα δώρο. Έλα ρε μπρο. Μαλάκα. Και ήθελα να της πάρω ένα δώρο. Και μου είχε πει στο σχολείο όταν ήμασταν ο Βασίλης, θα το πάρουμε μαζί το δώρο, πάμε και για ένα καφέ. Λέω εντάξει. Λέω δεν πρόκειται να με πάρει ποτέ τηλέφωνο. Ήτανε τότε που ήτανε. Ήταν να πάμε Σάββατο, θυμάσαι. Ήταν να πάμε Σάββατο. κανονίσει Δευτέρα. True. Και λέω θα το ξεχάσει, λέω θα πάω μόνος μου. Γενικά, τέλος πάντων είχε μπει και καραντίνα μέσα. Εγώ Ναι, πες είχα. ότι δεν είχες φίλους. Ναι. Τέλος πάντων, είδα και η καραντίνα, ας πούμε, και τα σχετικά. Δεν το σώζε, προπέρας δεν είχα φίλους ποτέ. Εντάξει, ρε μπρο, οκ, δεν Ήταν είχα καραντίνα. φίλους, ρε μπρο, οκ. Και γυρνάει ο Μπιλάρας και μου λέει το εξής. Με παίρνει τηλέφωνο, το σηκώνω. Λέω, έλα, τι έγινε? Θες να πάμε, μπρο, την Τρίτη. Αύριο δηλαδή, την επόμενη ακριβώς μέρα. Γιατί είχαμε 3ωρο, είχαμε 4ωρο, κάτι Είχαμε τέτοιο. 3ωρο, ναι. 3ωρο. Και λέω, αλήθεια το λες αυτό? Ναι, μου λέει, έχουμε 3ωρο, ξέρω εγώ, πάμε να τελειώσουμε και με τα κολομαθήματα και φεύγουμε. Του λέω, όντως. Μου λέει, ναι, γιατί? Τίποτα. Του λέω, έκλεισε, πάμε Τρίτη. Ξέρεις τι, σκεφτόμουν, λέω, μάλλον. Τι είπα? Τι είπα, τίποτα παράλογο, ρε μάλλον. Εγώ όμως επειδή έπαιζε αυτό το background, πίστευα ότι δεν θα πάμε ποτέ. Και όταν είμαστε μέσα στο λεωφορείο, αφού πρώτα με τρόλαρε ότι το 52 που πάει στο ΔΙΠΑΕ Θα πάει Καλαμαριά. θα πάει Καλαμαριά. Και μέσα στο λεωφορείο του το λέω κιόλας. Του λέω μπρο να σου πω κάτι. Μου λέει τι. Λέω δεν πίστευα ποτέ ότι θα πάμε. Αυτό την είχε μυριστεί γιατί ήδη του είχα απαντήσει περίεργα στο τηλέφωνο. Σκεφτείτε λοιπόν στην τάξη, σας πάω λίγο πίσω στην τάξη. Είχαμε ρε παιδί μου, ξέρει του περίεργου, τον ένα, τον άλλο, τον άλλο. Είχαμε και τον Βασίλη. Ο Βασίλης λοιπόν όταν αρχίσαμε να πούμε ότι θα πάμε μαζί στην Κύπρο και τα σχετικά, πήραμε ένα Instagram, πήραμε ξέρω εγώ ένα τέτοιο. Οκ. Α, ναι. Και λίγο άρχισα να πιστεύω ότι είναι ψυχιατρικός. Κανονικός όμως. Τι εννοώ με αυτό? Αράζω, παίρνω το Insta του, ανοίγω το κινητάκι μου, εγώ εκείνο το σάπιο το Redmi. Και ανοίγω το κινητάκι μου, μπαίνω μέσα στο προφίλ, ξέρω εγώ αυτά. Και βλέπω εκεί πέρα να αλλάζει με It's Only, Γιαννούμπα, Timplis. Και όχι απλά να έχουν βγάλει φωτογραφίες επειδή τους πέτυχε στο δρόμο. Αράζονται στο ίδιο Airbnb και τέτοια. Το ρωτάω, πηγαίνω δίπλα του, λέω ρε Βασίλη, να σου ρωτήσω κάτι. Ναι, λέω ρε μπρο εδώ, τι φάση, λέω, ξέρεις ποιοι είναι αυτοί? Εγώ ερώτηση τώρα εκατομμυρίου, ξέρεις ποιοι? Όχι, δεν ξέρει. Πήγε να αλλάξει με δύο άγνωστους. Ναι, λέει, οι φίλοι μου είναι. Τον κοιτάω, λέω, τι εννοείς οι φίλοι σου? Λέω, τώρα εγώ έχω αρχίσει, λέω σίγουρα παίρνει χάπια, λέω, δεν έχει παρεστήσει το παιδί. Μου λέει, οι φίλοι μου, λέει, μιλάμε, λέει, στο YouTube, από το YouTube και από αυτά τους γνώρισα, λέει, πολύ καλά παιδιά. Ναι, λέει, ο It's Only είναι, λέει, και ο Γιαννούμπα. Λέω, τι? Μου λέει ναι, του λέω ναι, μπρο, οκ. Και του κάνω ακριβώς αυτό, του λέω ναι, μπρο, τέλεια, ναι, κομπλέ. Ναι. Και γυρνάω, μάγκες, και εκείνη τη στιγμή η μοναδική σκέψη που έκανα στο κεφάλι μου ήταν η εξής. Ήρθα στο χειρότερο σχολείο, θα πεθάνω εδώ μέσα. Θα πεθάνω εδώ μέσα και δεν θα με βρει ούτε ο πατέρας μου. Με όλους τους τρελούς που έχω μπλέξει. Λέω ότι πας παίρνει φτιάρι, παίρνει χάπια ψυχοφάρμακα και του ταΐζουν έτσι. Η μαμά του έτσι του τα δίνει. Φάου. Τέλος πάντων, περνάει ο καιρός, φτάνουμε στο δωμάτιο της Κύπρου. Όλα καλά, όλα χαλαρά, όλα ωραία. Μπαίνω μέσα. Τι έγινε, Βασίλη? Κάτσε λίγο, μιλάω με τον Ιτσόνη.
Τσόνλι. Αρχίζω εγώ φορτώνω. Μου το έχει πει μία, μου το έχει πει δύο, μου είπε ότι είναι φίλοι, νευριάζω. Άντε ρε βλάκα του λέω που μιλάς εσύ τώρα με τον Ιτσόνλι να πούμε. Big hater. Ναι, κάνω ένα πράγμα. Είμαι έτσι και το κάνω. Όχι, όντως μιλάω. Και του δίνω απλά ότι μιλούσε όντως με τον Ιτσόνλι και τον άκουγε. Και μιλούσε όντως με τον Τσόνλι και το βάζει ανοιχτή σε κάποια φάση για λίγο, για ένα τσάκ, γιατί μιλούσαν για κάτι. Και όντως ακούστηκε η φωνή του. Εγώ πάλι δεν το πίστεψα όμως. Εν τω μεταξύ αυτός αντίστοιχος που δεν τον νοιάζει τίποτα, του λέω άσε ρε τώρα και μου λέει καλά δεν με νοιάζει. Ναι, μα τι είχα ανάγκη να αποδείξω σε ποιον στον Ηλία ότι μιλάω με τον Ιτσόνλι. Ο Ηλίας γενικά έχει ένα πρόβλημα. Φοβόταν να χέσει, ρε φίλε. Δηλαδή. Πόσο περίεργο να φοβάσαι να χέσει. Δεν είναι ότι φοβόμαι, δεν είναι φόβος ρε μπρο, είναι ότι ένιωθα άβολα ρε φίλε, ένιωθα άβολα να πάω τουαλέτα, ναι δεν ήθελα. Δεν είχα ποτέ αυτό το πρόβλημα, ρε μπρο. Εσύ αδερφέ δεν έχεις συναισθήματα γενικότερα. Και τότε μάγκες μου μίλαγε τόσο σοβαρά για την Πετρούλα που ότι πα έχεσαι, ήμουν έτοιμος να βγω έξω και μου λέει πού πας. Και του λέω έξω δεν θες να χέσεις. Μπρο κάτσε εδώ πρέπει να σου πω. Και ότι πας. Μπαίνω και μου λέει ρε μπρο δεν σε ακούω ξέρω εγώ. Άντε ρε και με αυτή την πόρτα και την κάνω έτσι να ανοίγω ορθάνη. Μ' ακούς τώρα. Λέει άνοιξε την πόρτα. Ναι ρε μ' ακούς. Ναι ναι. Και εν τω μεταξύ ότι πας και τρομοκρατηθεί και μου λέει ναι. Συνεχίζω εγώ λέω και τα προβλήματά μου τέλος πάντων τι ήθελα να πω για την Πετρούλα ξέρω εγώ δεν ξέρω εγώ τι. Αυτός έχει μείνει έντρομος. Εκείνη τη μέρα ένιωσα ότι είμαστε οικογένεια. Σας τορκίζομαι. Δεν είχα ακούσει τίποτα από αυτή την κόμμενα, ρε. Απλά μόνο αυτή η κίνηση με έκανε να νιώσω ότι είμαστε οικογένεια. Και μετά από τότε με τον Ηλία γίναμε. Έχουν περάσει πολλά άρμα, Ναι, μπρο. Στάκι μου είναι πανάθλιο, ρε. Δεν το έφυγε. Εσύ είσαι πανάθλιος, μπρο, αυτή είναι η διαφορά. Πα. Ωραία, τι καλά. Ναι, αυτή τη λακκούβα δεν τη συμπάθησα ποτέ σε. Λες και πες με μηχανάκι αυτή τη λακκούβα εδώ πέρα. Ποιος Ηλία? Ο δικός μας. Ο Μπιζέλης. Μπιζελάκης. Πες την άλλη φορά να σου πει την ιστορία. Όχι ρε Μπιζελάκη. Σκοτώθηκε. Μου το πήγες και σαν γελάω. Μπρο, χέστηκες. Μπρο, τσεκάρε το χέστηκες, μπρο. Όχι, ρε, καλά είμαι. Την καβλακάς. Όχι, ρε, χάλια είμαι. Μια χαρά, καλά είμαι. Κόσα ρομάτης, δίπλα από το άσπρο το Mercedes. Και εκεί δεν έχει ένα smart να ξέρεις. Όχι, μπρο, για όλους τους παραδόξους δεν έχει τίποτα. Απίστευτο. Κάτσε κατεβώ εγώ, ρε. Δεν χωράω. Εντάξει, δεν το χοντρώσει, ρε μπρο. Ναι, ρε, ζάρι. Ζάρι. Ζωρί, φύγε. Όπου δεν τον αντέχω, μάγκη. Δεν μπορείς να παρκάρεις. Δεν τον αντέχω. Ήσυχα, ρε. Πάμε να τον πατήσει με θυμάσαι. Έλα, σε παίρνει, ρε, σου λέω. Κοίτα πως μπήκε ο βλάκας, κοίτα πως μπήκε. Έλα, βρε άνθρωπο μπροστά, έλα. Όπα, έλα, εντάξει, έλα, όπα. Ωραίος. Έλα, το έχεις, πάμε. Μπράβο το καμάρι μου, μπράβο την περικεφαλαία μου, μπράβο. Όπα, καλά είσαι. Καινούριο challenge που πρέπει να βάλουμε στις σχολές οδηγών είναι κάποιος να οδηγάει ενώ του μιλάει ο Βασίλης. Καταστροφικό. Έλα, ρε, Άλεξ, σου δώσει οδηγίες ο Βασίλης, ξέρει το παιδί. Εν τω μεταξύ το παιδί. Γεια σας, τι κάνετε? Και κάθε μέρα. Τι θες ρε, μας έχεις πάθει. Πω, αυτό δεν μπορώ τώρα, να μου σπάνε την Παρα, ναι. Τι. Οδηγά, και... Ρε μουντρούχοι που είστε όλοι. Τσιφτοκόλληδες. Είμαστε εδώ πέρα μια μέρα που μας κόρναρε και εγώ χεστή πάνω. Γεια σας. Πάμε να δούμε άμα το 17 Pro ή το Pro Max ή το Pro θέλω. Ιδανικά το Pro ρε φίλε και απλά να πάρω παραπάνω το τεραμπάιτ. Ναι, γενικά είμαι με το iPhone 11 πολλά χρόνια τώρα. Είχα πάρει τότε δώρο ένα σε μένα και ένα στη μαμά μου. Και από τότε ρε φίλε δεν αξιώθηκα να πάω να πάρω καινούργιο. Και τώρα που βγήκε το 17 Pro, και αυτά τα πατίνια στην Αθήνα μου έχουν σώσει τον κόλλο, να ξέρεις. Πώς το είπες? Βγήκε ο Χάρος Παγανιά. Βγήκε ο Χάρος Παγανιά, αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Shout out στον αδερφό μου τον Γκουρ. Ναι, ό,τι θέλεις, σε 11.30 μια παρά, 2. 5 η ώρα το πρωί. C'est la sang de la batterie. Sartoui, le pomo, toutes les mains. Ο δικός μου το έδωσε στο κολόνο. Ναι, αυτό πρέπει να πόνεσαι λίγο παραπάνω. Τι γίνεται, καλά είσαι? Τι κάνουμε, καλά είμαι? Ούτε καν ξέρω το όνομά του, το εγγύσουμε, δεν θυμάμαι. Α, ωραίος. Απλά τον είπα έτσι τι κάνουμε καλά γιατί θυμάμαι ότι το ξέρω κάπου. Από πού? Δεν ξέρω. Οκ. Μπρο, εγώ γουστάρω πολύ έτσι. Θερμά η κύλα. Λοιπόν, εδώ να δώσουμε ένα τεράστιο respect. Καλή η πλακίτσα που κάνουμε, οκ. Αλλά εδώ νομίζω πρέπει να υπάρχει σε βίντεο ότι δίνω τεράστιο respect στο Βασίλη. Έτσι, μπράβο. Του οφείλουμε ό,τι ξέρουμε από μοντάζ στον Bill. Δεν είχα ιδέα, δεν είχα ανοίξει ποτέ το Premiere για κανένα λόγο. Έχεις ακόμα περιθώρια να βελτιωθείς, εντάξει. Μην ξεχνάς ότι είσαι YouTuber, Ναι, πού κολλάει αυτό? Ότι δεν είσαι editor. Άσχετε. Γκάιδαρος, μάνους, γκάιδαρος. Ωραία περιστέρια, Μικρέ μου περισταρούλη. Πώς νιώθεις που μετά από τόσα χρόνια είμαστε πάλι στην ίδια πλατεία? Τι τόσο χρόνια, ρε. Ένα μήνα λείπω σχεδόν, 2. Οκ. Δεν λείπω πολύ. Είδες την κυριούλα πίσω που έχει ένα gimbal. Θέλω να πάρω ένα gimbal. Ζήτησα εγώ σε WhatsApp κανένα να μου στείλει ένα για να στο δώσω. λόγο σου. Δεν στορκίζομαι, ναι, αλλά τελειώσανε ρε μα. Α, χέρι θες. Μέσα αδερφός μου. Μακάρι και ο Βασίλης να έχει ένα φίλο σαν τον Βασίλη. Ουπ, το ξέρεις. Κολόπεδο. Συγγνώμη, δηλαδή σήμερα το απόγευμα θα βγεις όντως με τη Σίλβια? Δεν ξέρω ρε.
Ρε φλάκα, μη φωνάζεις ονόματα χάμου. Εντάξει, ρε μπρο, σιγά, ποιος μας ακούει. Όχι, ρε, κανείς, μην αγχώνεσαι. Επειδή είσαι στη μέση της Αριστοτέλους με μία κάμερα και 2 μικρόφωνα, άραξε. Έχω μπει σε 3 μαγαζιά και στα 3 μου έχουν ρίξει πιστόλι, ρε. Να μην μπορείς να πετάξεις τα λεφτά σου με την ησυχία σου σαν άνθρωπος. Α, Ζάρα να μπούμε λίγο μέχρι τα Ζάρα. Τι να πούμε. Στα Ζάρα. Α, ναι, αφού εσύ είσαι μου και στα Ζάρα, ναι. Shopping με τον Αλάνη και τα σχετικά. Τώρα που είμαστε στο. Πώς λέγεται εδώ, Οντεόν δεν λέγεται. Οντεόν, ναι. Θέλεις να μας πεις πόσα ραντεβού έχεις δώσει με γυναίκες στη ζωή σου εδώ πέρα. Εδώ. Οχ, ένα και δύο. Εδώ και στα Παταφρίτα, στα έχεις γαμίσει με όλη τη Θεσσαλονίκη. Έλα, ρε. Τι λες τώρα. Έλα, εντάξει. Έλα, ηλίθεια. Θα σκάσεις, ρε. Τώρα θα ξεκινήσω γυμναστήριο. Τι θα κάνεις. Θα ξεκινήσω γυμναστήριο. Εσύ. Θα γίνω έτσι ντερέκι. Εμείς οι Μου δύο. στέλνει άλλη και μου λέει θα ξαναειδωθούμε λατρεία μου. Πρέλα, ποια λατρεία σου πρέπει. Ποιος το είπε αυτό. Ω, μπάζο. Χαμογέλα λίγο. Να σου πω κάτι που δεν θα έπρεπε να σου πω κανονικά. Μπρο, την είδες μια ξανθιά που ανέβαινε. Ναι. Μπρο, με κοίταξε, την κοίταξε και ερωτεύτηκα, να ξέρεις. Αφού δεν μιλήσετε καν, πώς την κοίταξες και ερωτεύτηκες. Είναι ο έρωτας της ματιάς, ρε μπρο. Αυτός ο κεραυνοβόλος που λέμε. Εδώ ο κυριούλης που έχει κάτσει μπροστά στη διάβαση, γνώμη. Καλός. Ναι, δεν Εντάξει, έχει. ό,τι δεν μας έχει. φάει, ναι. Δεν τον νοιάζει. Ό,τι είναι, ρε. Ό,τι είναι, ρε. Αυτοί είμαστε. Πούντι. Πουντουλίνος. Ωραία το πούντι. Πουντλάκης. Πάλι εδώ. Πάλι εσείς. Οκ. Α, ναι, πες. Μπρο. Ηλία, σε παρακαλώ. Μπρο, πώς νιώθεις που είσαι γίγαντας κι εγώ είμαι σαν το παιδί σου. Ναι, στο Media Market. Τι ρε. Αϊ, χαζεύτε εσείς τώρα κάτι παλικάρια. Να πω, δεν λέω τίποτα. Μανάρι, τουαλέτες. Τουαλέτας. Ναι. Πάμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ με Δημήτρη. Είμαστε εδώ. Θέλω να μας πεις γνώμη για τα 2 πιτσιρίκια εδώ πέρα που έβγαλες έξω βόλτα. Εδώ η Ηλίας τραβάει βίντεο. Δεν ξέρω τι εκείνη τη στιγμή εγώ και ο Βασιλάρης κατουράμε, αλλά απολαύστε. Δίπλα σου. A few moments later. Συγγνώμη, από τον Αντένα είμαστε. Μία συνέντευξη, άμα μπορείτε να μας δώσετε. Δεν πιστεύω ότι Ο Ηλίας έκανε τέτοιο πράγμα. ο Ηλίας το έκανε. Δεν το πιστεύω, άντε. Ρε, από τον Αντένα είμαστε. Έχει κόσμο. Ρε, εντάξει, θα σου πάμε στη συνέντευξη. Πού κολλάμε. Δεν το πιστεύω ότι ο Ηλίας το έχει κάνει αυτό το πράγμα όντως τώρα. Συγγνώμη, είναι κανένας που θέλει πάρει συνέντευξη. Εντάξει, δεν μας δίνουν ό,τι είναι. Τι να κάνουμε. Μου πήραν το vlog. Σαου. Γνώμη που είσαι μουντρούχος. Τι αυτό. Μουντρούχος. Μετάφραση. Είσαι ο μουντρούχος. Ναι. Ότι δεν κάνεις για τίποτα. Δεν ξέρω ποιος θεώρησε καλή ιδέα να αφήσει εμάς τους 4 τελείως ακατάλληλους να πάμε για ψώνια. Α, ναι, Μουστάκιας, Φαφούτης, Μπιζέλης και Παλαβιάρης έτοιμοι για νέες περιπέτειες. Να πάρω και ένα pullover, λες. Να, αυτό πήρα, νομίζω. Σκάμε. Τι νούμερο να το πάρω. Καθυστερημένη σίγουρα. 40. Εδώ το βάζω. Α, όχι ρε, μπερδεύτηκα. Εντάξει, ρε, μην το φας, δηλαδή, ό,τι σου δίνει πρέπει να το τρως, δηλαδή, οκ. Εντάξει, άραξε λίγο. ρε. Πάμε, Φαφούτη. Ρε παιδιά, πού θα πάμε. Πάμε εκεί Μιλάει ο Φαφούτης. Πάμε στο Μπογολέ. Πάμε εκεί και καναπέδες. Θα κάτσουμε κανένα χρόνο μήνυ. Να βγάλουμε μια φωτογραφία. Ναι, να πάρω τηλέφωνο λίγο να. Μετά μπορούμε να βγάλουμε μια φωτογραφία. Ναι, Ρώσο, Οκ. Θα πάρουμε φωτογραφία από τον Αλάνη. Θα βγάλουμε, ναι. Οκ. Μπορεί να κάνω πλάκα, αλλά αυτή η πόλη δεν μπορούσε να τον αφήσει να φύγει πάλι στην Αθήνα χωρίς να τον αποχαιρετήσει με το σωστό τρόπο. Θα καταλάβετε πολύ σύντομα τι εννοώ. Τι με βγάζει βίντεο. Πάλι εδώ. Ούτε μικρόφωνο δεν έχω βάλει, παίρνω μικρά λίγο. Να πάρω λίγο την κάμερα. Μικρή. Εδώ πέρα τι γράφεις, 4K ή HD full. 1080 FPS. Θέλω να μας πεις πώς νιώθεις. Τράβα λίγο πιο κύριε Μαϊμού, βγάζω τα αυτή σου. Κάτσε ρε, φωτογραφίες σου εδώ. Άμα φωτογραφίζουν, εντάξει. Θέλω να μας πεις πώς νιώθεις που είσαι στην πιο ονειρική πόλη της Ελλάδας. Κοίταξε τώρα δεν μπορώ να μιλήσω ελεύθερα. Εντάξει, επειδή περνάμε από 5.000 κόσμο μπροστά, εντάξει, οκ, άραξε. Sorry. Δεν μπορώ να βρω ένα γαμμένο λόγο τον οποίο το κάνω αυτό το πράγμα, το κάνω εγώ αυτό στον εαυτό μου. Εντάξει. Γιατί όταν μου είπες ότι θέλω να ασχοληθώ με τα social, εγώ σου είπα ναι. Ήτανε μεγάλο λάθος, εντάξει, δεν μπορώ να πω ψέματα, οκ. Μου λείπει αυτή η πόλη. Νιώθω ρε, μια ασφάλεια εδώ πέρα. Καλά, πριν είδα και τη γυναίκα μου. Σίλβια, γυναικάρα του. Ωραίος. Ναι. Α συνεχίζω να κάθεται, δεν έχουν τέτοια προβλήματα. Ναι. Ρε φίλε, θέλω να δω λίγο παραλία. Δεν μπορώ, θέλω αυτό το πράγμα να περπατάω. Περπατάω. Οκ. Και βλέπω ρε φίλε τη θάλασσα ρε μπρο. Ξυπνάω ό,τι και αν έκανες σε 5 λεπτά μέσα στη θάλασσα, 10. Αλλά, τι κάνεις, τι κάνεις. Νιώθω πάρα πολύ άπλο να κρατάω αυτή την κάμερα εδώ και να προχωράω έτσι και να λέω χαγιά. Όπου δεν έχω συνηθίσει να κάνω IRL ακόμα. Δεν πειράζει, μπρο, γι' αυτό θα μάθεις σήμερα. Δεν έχω συνηθίσει. Δηλαδή, τύπου, άμα θέλω να το παίξω μάγκας, μπορώ να σε αυτό. Λέω εντάξει. Έκανα IRL. Εγώ είμαι ευλόγη. Μπρο, έχασα το βίντεο που κατουράς. Ναι, όντως έχασα το βίντεο. Εντάξει, το κάνω recreate σήμερα. Δεν πιάσει κατούριμα κάποια στιγμή. Ναι. Γιατί είσαι χαρούμενος εσύ. Θα βγάλω λεφτά στο OnlyFans. Ρε μπρο, ποιος έχει το πουλί του Αλάνη, ξέρω εγώ σε βίντεο. Ούτε εσύ το έχεις. Έλα. Τι βλάκας είναι αυτός ρε. Έκανα βλέπω τον Όλυμπο εγώ από εδώ.
Βλέπω τον Όλυμπο. Κοίτα εδώ. Αδερφοί μας στην Αριστοτέλους ποιον Όλυμπο. Ευθεία εκεί είναι ο Όλυμπος. Ευθεία εκεί είναι ο Όλυμπος, ναι. Εκεί ευθεία. Με κοιτάξτε. Κάνω τη δουλειά μου. Όχι, δεν πληρώνουμε γι' αυτό, αλλά Πρέπει να κάνω πιο τη δουλειά ψίχουλα. αλουνού. Ναι, αυτό πάλι που το βάζεις, μπρο. Γιατί άμα το κάνουμε σε σένα θα πληρωνόσουνα. Εγώ δεν πάρω φράγκο γι' αυτό. Τι, Άστο, γνώμη. εντάξει, άστο αυτό. Ρε φίλε, δεν έχει τύχει εγώ να βγω με κάμερα έτσι στον δρόμο και να την κρατάω έτσι εδώ και να λέω «Α, ναι, Ναι, γεια αλλά σας». πρώτη φορά. Κάνε ding. Ding. Τέλος πάντων. Εντάξει. Άβολο, as fuck. Ειρήνη, σ' αγαπάω. Θα γυρίσω πίσω, αξίζει. Κλείστε, πάρτε Και κάποιο λίγο. στην κάμερα. Δεν θα βρω ποτέ μια σοβαρή κοπέλα, ειδικά αν κρατάω την κάμερα έτσι στον δρόμο. Λοιπόν, πριν μπούμε στο μαγαζί, έχω να δηλώσω. Συνηθίσατε έναν αλάνι να είναι πίσω από έναν υπολογιστή και μια κάμερα. Από εδώ και πέρα αλλάζουν τα πράγματα. Ο Αλάνης βγαίνει IRL. Μπρο, είχα ξεχάσει πόσο cringe είσαι, ρε μα. Και εντάξει, ρε, ξέρεις. Είσαι τέρμα cringe. Με τις φόρμες πάμε πιούμε καφέ, μισό, ό,τι να είναι. Κοίτα το outfit. Μπαμ. Καλά, γιατί εσύ καλύτερος. Εγώ με μαύρα χάλια είμαι, όχι απλά χάλια. Τι κάνεις? Συγγνώμη, ρε, κατά λάθος. Κάνε λίγο. Θα το κάνουμε εμείς τέτοιο, θα βάλεις εσύ TikTok, θα πεις, κάνουμε και εμείς το trend, αλλά actually είμαστε όντως ένας. Τάσα κουδούρο, Τώρα βρίσκει αυσά. Τώρα ρακάβετα. Τα σακουδούρο. Μ' αρέσει το vibe, αλλά δεν ξέρω τους στίχους. Έχει 100% vibe αυτό το τραγούδι, αλλά δεν ξέρω τους στίχους. Γιατί ρε, δεν μιλάμε ισπανικά. Μην δω κανένα να λέει ότι έχουμε πρόβλημα. Τελείωσε μέσα. Οπ, πάρε και λίγο χορευτικό ακόμα. Συγγνώμη, εδώ πέρα πού έχει τουαλέτες? Δεν έχει τουαλέτα. Τι μου βεσέ? Εντάξει, οκ. YouTubers είμαστε, τι τροπή είναι? Α, τι είπε, δεν άκουσα. Πω αυτή η YouTuber. Πω μα, μας αναγνωρίζουνε. Ξέρεις ποια είναι η αντίδραση σε αυτό, Ποια? Άμα συνδέσεις Type-C στον αντάπτορα του μικροφόνου, φορτίζει το κινητό σου, Τι λες ρε μπρο. Το ξέρεις? Όχι. Όντως, σήμερα με κορυδεύεις τώρα. Πώς μου είχε πει ο άλλος, κάτι έλεγε αυτός τώρα για τη δικιά του και εδώ και λέω «Αγαπώ την αγαπούσα». Φτάνει! Σκάσε πια! Δεν αντέχεις. Εσύ την έννοια του έρωτα εσύ! Την αντέχεις. αγαπούσες, την αγαπούσα. Μου ποια βγήκες την αγαπούσες. Ναι ρε Πρωτολό, ήταν μοναδική. Σκάσε! Δεν αντέχεις, μπρο. Εσύ τι περιμένεις, να κάθομαι σπίτι μου για να παίζω παιχνίδια, Άρε. Πού να ξέρεις. Πάρε τώρα μέσα στην παραλία εκεί με μια κάμερα, ρούφα. Το καλύτερο ξέρεις ποιο θα είναι, το κορυφαίο. Ρούφα. Το κορυφαίο θα είναι να βγαίνουμε με μια κάμερα, μια φακάρα, ένα τέτοιο και να λες «Μα δες εδώ». Μπρο, και μετά δεν μας κορδεύουν κιόλας γιατί θα νομίζουν ότι είμαστε στην τηλεόραση. Αυτό το Range Rover θέλω. Έτσι με τα γυαλάκια σου, η τρελιάρη. Τι κούκλα, πού πάει μόνη της. Κουκλάρα. Μπρο, είδα την άλλη. Ξανθιά. Πού να με σε περάσω βέρα μετά, ρε. Μπρο, άμα αυτό το βίντεο βγει, αν κάτω όλο να έχουμε μπει φυλακή. Ναι. Με φρόξε κάποιος. Ναι. Άκουσα κάπου άλλα, αλλά δεν. Εντάξει ρε μπρο, έχει τόση ώρα, έχω ακούσει 10, το έχω ακούσει 25 φορές. Τι γίνεται, Καλά είσαι. Καλά, μια χαρά εσύ. Γεια σου, παιδιά. Η αλήθεια είναι πως ποτέ δεν πίστευα στη δύναμη του κόσμου. Και πόσο ωραίο συναίσθημα είναι να παίρνεις την αγάπη από αυτόν. Μακάρι να μπορούσε ο καθένας από εσάς να δει πόσο χαρούμενο ήταν εκείνο το παιδάκι όταν είδε το Βασίλη από κοντά. Πραγματικά τον ευχαριστώ που μου έδωσε την ευκαιρία να ζήσω κάτι τέτοιο από κοντά. Μία δήλωση. Ω, είσαι κρύος υδρότα. Με τους γονείς και όλα αυτά. Ρε, δεν μπορώ, ρε φίλε. Ντρέπομαι, ρε. Όχι ότι. Τρόμαξα, ρε. Ακούω, προχωράω ευθεία και ακούω ένα αλάνι και ξέρω κάτω και. Ενώ έβγαζε φωτογραφία με αυτά τα παιδάκια, το δικό μου το Μάικ έπιασε άλλα πιτσιρίκια να περνάνε από πίσω και να σου λένε Μπρο, τι κάνει ο Αλάνης, πάει καλά. Αλήθεια. Μπρο. Ποιος είναι αυτός, λέει πάλι. Ρε βάζω. Ρε, αφήστε με ρε στην ησυχία μου, ρε. Βγήκα να πιω ένα καφέ. Από εδώ, από εκεί δεξιά, αριστερά. Ρε, φτάνει, ρε. Δεν μου κόψει κανείς, όλα είναι σήμερα. Θες τώρα, το μανάρι δίπλα μου, πέρασε από δίπλα μου. Και εγώ αντί να πάω να της πω, έχεις τόσο ωραία μάτια. Ό,τι και να πείτε, έχετε δίκιο, 1000 συγγνώμη. Πίστευα πως μετά από όλα αυτά κάτι θα αλλάξει μέσα του. Αλλά όχι. Ερωτεύεται και ξαναερωτεύεται και ξαναερωτεύεται και ξανά και ξανά και ξανά. Σας παρακαλώ, ας βρεθεί μία να τον πάρει να ησυχάσω. Τι γίνεται, Θα πάμε εκδρομή με ρουκέτα φοβέρι. Ως τα μου. Έλα ρε, το χάσες. Ως τον ουρανό λέει. Τι γίνεται μάγκες, καλά είστε? Α, ναι, πες Μόκο, έτσι πάμε, πείτε, δήλωση. Το ανάποδο πρέπει να κάνουμε, ηλίθιε. Εγώ πρέπει να το κάνω. Δώσε το παιδί, ρε. Α, έλα, κράτα ρε. Εδώ, πιο πίσω. Μην πες το θερμαϊκό το παιδί και... Δεν θα πέσει, ρε μπρο, τον έχω εγώ, ρε μπρο. Εδώ, ήσουν. Μπρο, σε παρακαλώ, μην το κάνεις αυτό ρε μπρο. Κάνε μου μια δήλωση που ήρθε στη Θεσσαλονίκη. Εδώ με τον αδερφό μου. Εδώ. Που ήρθα εγώ Θεσσαλονίκη. Ναι, ρε μπρο, αφού Αθηναίος είσαι. Την πόλη που 19 χρόνια εδώ πέρα είμαι, τι ξέρω εγώ. Πώς νιώθεις που τραβάνε δύο μαζί. Εντάξει, καλά. Εγώ βλέπω άλλα τώρα και. Τρελιάρι. Ναι, και μου έχει κολλήσει αυτό. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν νιώθω καλά, ρε φίλε, νιώθω safe. Ευχαριστούμε τα παιδιά που ήρθαν να μας δουνε. Εσύ είσαι αληθινός. Με είδες και άρχισες να χορεύεις τα παντούμπα. Πρέπει να. Βρήκα το άλλο μισό. Εσύ δεν θα μιλήσει.
Αυτά δεν πρέπει να μπουν, ρε, κατάλαβα. Κάτσε, περίμενε, θα σου δώσω ένα φιλτράκι. Θα έχεις να θυμώσεις ότι αυτό είναι δικό μου. Να έχεις να λες ότι. Φιλτράκι, όταν γίνω μεγαλύτερος YouTuber στην Ελλάδα, έχεις να λες κάτω φιλτράκι. Τι λέω, ρε, μάμα, σε ακούσει κανένα να μας πλακώσει στο ξύλο. Σε ευχαριστούμε, τα φιλιά μας. Λοιπόν, παιδιά, Ciao. χάρηκα πάρα Δεν πολύ. πειράζει. Να είστε καλά, ρε Φιλιά. Το κινητό. Τσάου. Αδερφέ, νομίζω κάτι πήρες. Για να με δω, γράφω καλά. Καλό είναι. Καλό είναι. Χαιρετούμε, μάγκες. Άντε, φιλιά, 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 καλά να περάσετε. Ευχαριστούμε, τσάου. Φιλιά. Εννοείται πως σας ευχαριστούμε όλους για τη στήριξη που μας δίνετε, σε όλους τους μικρούς και μεγάλους που έχουμε τη δυνατότητα να δώσουμε ένα παραπάνω χαμόγελο. Και κυρίως το κοινό του Βασίλη. Εγώ ακόμα είμαι ένας μικρός creator, ο οποίος προσπαθεί να βγάλει μια άκρη. Μην ξεχνάτε βέβαια ότι τώρα αρχίζουν όλα. Θα πάμε εκδρομή με ρουκέτα φοβερή ως τον ουρανό. Η μικρή Einstein. Ω, sorry. Ρε μπρο, σου έχω πει μη βάρας τον κόσμο. Τσομπουνιά αυτόν όντως όμως. Έλα, κράτα, δεν μπορώ τώρα. Έλα, εντάξει.